αλλάζει γενικά και το τοπίο στην ανώτατη εκπαίδευση, αλλά υπάρχουν και άλλες πρωτοβουλίες, όπως η πρωτοβουλία του φορέα Study in Greece, όπου εδώ θέλουμε να πάμε στο αντίστροφο. Δηλαδή, αντί να εξάγουμε, να εισάγουμε φοιτητές, να έρχονται δηλαδή σπουδαστές από άλλες χώρες, από άλλα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και από τρίτες χώρες, και να επιλέξουν το ελληνικό πανεπιστήμιο για τις σπουδές τους, και είναι ένα σοβαρό εγχείρημα. Έχουμε στην τηλεφωνική γραμμή, και τον ευχαριστώ πολύ, τον Γενικό Διευθυντή στο Study in Greece, τον κύριο Θοδωρή Παπαϊωάννου, και σε παράλληλη σύνδεση είναι ο πρίτανης του Οικονομικού Πανεπιστημίου, ο κύριος Βασίλης Βασδέκης. Ευχαριστώ θερμά και τους δυο που είσαστε εδώ στον Sky για να μιλήσουμε για αυτό το θέμα. Καλό σας μεσημέρι, κύριε Παπαϊωάννου, κύριε Βασδέκη. Καλό μεσημέρι, κύριε Ανδρίτσο, και σας ευχαριστούμε θερμά για το σταθερό και ζωηρό ενδιαφέρον και τη φιλοξενία. Ναι, Ευχαριστούμε και εμείς για τη φιλοξενία και για την πρόσκληση, κύριε Ανδρίτσο. Να είστε καλά, κύριε Πρίτανη, κύριε Βασδέκη, σας ευχαριστώ πολύ. Γιατί είναι μια πρωτοβουλία που αξίζει, νομίζω, να ακουστεί, για το αντίστροφο του πράγματος, έτσι, και είναι ένα τολμηρό εγχείρημα που κατά το παρελθόν θα έλεγε κάποιος, γιατί με ποιο τρόπο θα ερχόταν ένας ξένος, βλέπε οι δυσκολίες στη γλώσσα ή και άλλες δυσκολίες που θα μπορούσαμε να διακρίνουμε παλιότερα. Πλέον όμως και τα ίδια τα πανεπιστήμια έχουν μπει σε αυτήν την κουλτούρα της εξωστρέφειας, κύριε Παπαϊωάννου. Ακριβώς, και τα τελευταία 5 χρόνια η διεθνοποίηση αποτελεί σταθερά στρατηγικό πυλώνα ανάπτυξης για τα πανεπιστήμια. Για να εισάγουμε τους ακροατές μας στο θέμα και τη μεγάλη εικόνα της διεθνούς εκπαίδευσης σε παγκόσμια κλίμακα, μέρος αυτού είναι και η Ελλάδα και αυτά που συμβαίνουν στα ελληνικά πανεπιστήμια αναφορικά με τη διεθνοποίηση. Επιτρέψτε μου μια σύντομη σκιαγράφηση του διεθνούς τοπίου. Λοιπόν, την τρίτη δεκαετία του 21ου αιώνα, αυτή που ζούμε τώρα, το τοπίο της διεθνούς εκπαίδευσης επηρεάζεται και διαμορφώνεται από 3 βασικούς παράγοντες. Τη δημογραφική έκρηξη και κοινωνικο-οικονομική ανάπτυξη σε χώρες της Ασίας και της Αφρικής, στις οποίες σταδιακά δημιουργείται μια μικρή και μεσαία αστική τάξη, η οποία επιθυμεί να μεταναστεύσει στο εξωτερικό για σπουδές και εργασία. Δεύτερον, τη μείωση των φοιτητικών ροών προς τις παραδοσιακές δυνάμεις της διεθνούς ανώτατης εκπαίδευσης. Σε αυτές συγκαταλέγονται οι 4 του αγγλοσαξονικού κόσμου, Ηνωμένες Πολιτείες, Ηνωμένο Βασίλειο, Καναδάς, Αυστραλία, και θα προσέθετα και την Ολλανδία, κυρίως λόγω της αυστηροποίησης των πολιτικών και των κανονισμών που αφορούν τη χορήγηση βίζα, αλλά και η στεγαστική κρίση παίζει ένα ρόλο σε αυτό, ανασταλτικό. Εξυπακούονται ότι παραμένουν κρατές, αλλά δεν διατηρούν το ολιγοπόλιο που κατήχαν τις προηγούμενες δεκαετίες. Και τρίτον, η ανάδυση νέων δυνάμεων που αφορά μη αγγλοσαξονικές χώρες εντός και εκτός Ευρώπης, που εκμεταλλεύονται τα αποτελέσματα των 2 προαναφερθέντων παραγόντων και μέσω της δημιουργίας διεθνών προγραμμάτων σπουδών, εννοούμε προγράμματα σπουδών που διδάσκονται στην Αγγλική, προσελκύουν ολοένα και μεγαλύτερους αριθμούς διεθνών φοιτητών. Αναφέρομαι σε μη αγγλοσαξονικές χώρες, εντός αλλά και εκτός Ευρώπης, για παράδειγμα Γερμανία, Ιταλία, χώρες της Ανατολικής Ευρώπης όπως η Πολωνία, η Τσεχία, η Ουγγαρία, αλλά η Τουρκία επίσης, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, ακόμα και χώρες όπως η Μαλαισία και το Μπαχρέιν και η Κορέα καθίστανται σταδιακά χώρες δέκτες, δηλαδή χώρες που προσελκύουν διεθνούς φοιτητές. Τέλος, σε αυτό εντάσσεται και η αξιοσημείωτη πρόοδος ασιατικών δυνάμεων στο χώρο, δηλαδή η Κίνα και θα ακολουθήσει και η Ινδία. Αν παρατηρήσουμε προσεκτικά τις διεθνείς κατατάξεις, τα rankings, θα δούμε ότι σκαρφαλώνουν ολοένα και πιο ψηλά τα κινεζικά πανεπιστήμια. Οπότε η Κίνα αλλάζει σταδιακά την νοοτροπία και το μοντέλο της και δεν είναι χώρα που αποκλειστικά στέλνει φοιτητές, αλλά είναι και χώρα που, αναπτύσσοντας την ανώτατη εκπαίδευση και την έρευνά της, προσελκύει φοιτητές. Ναι, και είναι πολύ σημαντικό αυτό. Τώρα πάμε να δούμε την περίπτωση συγκεκριμένα του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών, διότι αναδεικνύεται, κύριε Βασδέκη, ως ένα από τα πιο επιτυχημένα και πρωτοπόρα πανεπιστήμια στη χώρα, στο χώρο της διεθνοποίησης. Πείτε μας λίγο για τη στρατηγική που έχετε ακολουθήσει, αλλά και τις δράσεις που έχετε αναλάβει για τη διεθνοποίηση και την εξωστρέφεια του Ιδρύματος. Ωραία, σας ευχαριστώ φυσικά και πάλι για την πρόσκληση. Να πω ότι
δεν μου αρέσει να χρησιμοποιώ τον υπερθετικό βαθμό. Θεωρώ ότι ακόμα το Οικονομικό Πανεπιστήμιο, όπως και άλλα ιδρύματα στην Ελλάδα, είμαστε στην αρχή της διεθνοποίησης. Δεν έχουμε ξεδιπλώσει όλες τις δυνατότητες που νομίζω ότι έχουμε. Αυτές θα ξεδιπλωθούν τα επόμενα χρόνια. Παρ' όλα αυτά νομίζω πως ξεκινάμε καλά. Και με τη βοήθεια φυσικά του Study in Greece. Το έχετε ξανασυζητήσει αυτό με τον κύριο Παπαϊωάννου. Όσον αφορά το ΟΠΑ, θέλω να πω ότι η διεθνοποίηση νομίζουμε εμείς ότι χτίζεται με μικρά βήματα και είναι μια διαδικασία που παίρνει σχετικό χρόνο. Δηλαδή εμείς προμοτάρουμε πάρα πολύ τη συμμετοχή μας στο Erasmus πρόγραμμα. Νομίζουμε ότι χρειάζεται μεγάλη ανάπτυξη των θερινών σχολείων και των ταξιδιών. Υπάρχει μια ονομασία για αυτά τα ταξίδια που αφορούν ξένους φοιτητές, λέγονται immersion trips. Είναι ταξίδια δηλαδή στα οποία έρχονται οι φοιτητές, τους κάνουμε γνωστό το ίδρυμα, κάνουμε γνωστό το περιβάλλον, το οικονομικό ή άλλα περιβάλλοντα της χώρας και τους κάνουμε και κάποια μαθήματα. Θεωρούμε ότι τα study abroad προγράμματα είναι πάρα πολύ σημαντικά και τέλος καταλήγουμε στα joint degrees και στα ξενόγλωσσα γενικά προγράμματα, είτε αυτά είναι προπτυχιακά είτε αυτά είναι μεταπτυχιακά. Αυτό είναι το σύνολο της στρατηγικής μας, δηλαδή η στρατηγική μας προσπαθεί να ξεδιπλώσει όλες τις δυνατότητες από την πιο απλή μέχρι την πιο σύνθετη, έτσι ώστε να είμαστε σε θέση να φτιάξουμε, αν θέλετε, το όνομά μας στο εξωτερικό. Ναι, και μια στρατηγική στην οποία επιμείνατε, την οποία δώσατε αγώνες στο Ελληνικό Πανεπιστήμιο, γιατί ξέρουμε ότι τα πράγματα δυστυχώς αλλάζουν πολύ αργά στη χώρα, αλλά υπάρχουν άνθρωποι που επιμένουν και πιστεύουν σε κάποια πράγματα, σε κάποια οράματα όπως η διεθνοποίηση, γιατί θυμάμαι και τις αντιδράσεις αρχικά στο εγχείρημα αυτό και στις προσπάθειες, αν δεν κάνω λάθος, τότε στο Υπουργείο Παιδείας στην επικεφαλής η κυρία Κεραμέως, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι αλήθεια. Αυτή η διαδικασία δεν έχει ξεκινήσει τώρα. Έχει ξεκινήσει από την προηγούμενη Βρετανική αρχή και τώρα απλά εμείς τη συνεχίζουμε και ελπίζουμε ότι θα τη μεγαλώσουμε περισσότερο. Νομίζω πως αυτή η διαδικασία έχει ξεκινήσει από την προηγούμενη ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας, την προπροηγούμενη ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας, από την κυρία Κεραμέως. Πάρα πολύ προχώρησε με τον κύριο Πιερακάκη και νομίζω ότι τώρα συνεχίζεται πάρα πολύ επίσης και με την νέα Υπουργό. Όσον αφορά τις δικές μας δράσεις, εμείς θα έλεγα, ίσως θα πρέπει να ξεκινήσω από την τελευταία, δηλαδή από το τελευταίο εγχείρημα το οποίο έχουμε ξεκινήσει. Τον Οκτώβριο του 2025, δηλαδή σε 2 μήνες περίπου, θα ξεκινήσει την λειτουργία του το νέο ξενόγλωσσο προπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών, το οποίο είναι, εγώ τουλάχιστον και οι συνεργάτες μου το βρίσκουμε πάρα πολύ ενδιαφέρον και ιδιαίτερα καινοτόμο, γιατί καταρχήν είναι ιδρυματικό, δεν βασίζεται, δεν δημιουργείται από ένα τμήμα ή από 2 τμήματα, δημιουργείται από όλα τα τμήματα του Πανεπιστημίου. Ο τίτλος του είναι Bachelor Science σε International Business και Technology και η ελπίδα μας είναι να προσελκύσουμε φοιτητές από την Νοτιοανατολική Ασία και από την Νοτιοανατολική Ευρώπη. Έχουμε ήδη προχωρήσει. Να πω ότι η πρώτη χρονιά δέχτηκε 167 αιτήσεις, παρότι δεν είχαμε μπορέσει να κάνουμε αρκετή διαφήμιση. Την τελευταία στιγμή στην πραγματικότητα εγκρίθηκε το πρόγραμμα από την ΕΘΑΕ. Πήραμε λοιπόν 167 αιτήσεις από 51 χώρες. Σε αυτές συμπεριλαμβάνονται οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, το Βιετνάμ, η Γερμανία, η Κροατία, η Νότια Αφρική. Έχουμε στείλει 52 επιστολές αποδοχής και αυτές οι επιστολές αποδοχής έχουν γίνει δεκτές από 42 άτομα. Περιμένουμε λοιπόν ένα νέο πρόγραμμα να ξεκινήσει με καλές προοπτικές. Είμαι σίγουρος ότι θα πάει πάρα πολύ καλά. Το ευχόμαστε αυτό. Είμαι σίγουρος ότι θα πάει καλύτερα και του χρόνου. Κύριε Παπαϊωάννου, το Ελληνικό Πανεπιστήμιο είναι ελκυστικό τελικά για έναν ξένο φοιτητή? Γιατί εμείς που ζούμε εδώ στη χώρα βλέπουμε και τις παθογένειες, το ζήτημα των εγκαταστάσεων, την κατάσταση στην οποία βρίσκονται πολλές φορές οι υποδομές και όλα αυτά μας σοκάρουν, μας κάνουν να δυσανασχετούμε κλπ. Για τους ξένους φοιτητές πώς είναι? Όλη αυτή η εικόνα εντάσσεται και στο ελληνικό folklore?
Είναι εξαιρετική η ερώτηση και είναι μία από τις πιο ουσιαστικές ερωτήσεις, γιατί πρέπει να αναρωτηθούμε κατά πόσο είναι ελκυστικό το ελληνικό πανεπιστήμιο και αν δύναται να κάνει διεθνοποίηση με επιτυχία. Εγώ έχω να σας πω ότι από την εμπειρία μου τα 4-5 τελευταία χρόνια στις διεθνείς εκθέσεις και τα συνέδρια, η Ελλάδα θεωρείται ένας ιδιαίτερα ελκυστικός προορισμός για πάρα πολλούς λόγους. Πρώτον, και περιέργως, είμαστε γνωστοί για την ακαδημαϊκή ποιότητα και την ποιότητα της έρευνας στα ελληνικά πανεπιστήμια, παρά το γεγονός ότι εμείς δεν το αναδεικνύουμε ιδιαίτερα. Δηλαδή τα ελληνικά πανεπιστήμια είναι γνωστά για το academic excellence που λέμε, που είναι το πιο βασικό. Δεύτερον, είναι... απλά εγώ αυτό που σας έλεγα νωρίτερα για το folklore είναι πώς να πας να εξηγήσεις σε έναν Βέλγο φοιτητή ότι τώρα έχουμε κατάληψη. Αυτό είναι αλήθεια. Τη στιγμή που στο ULB, για παράδειγμα, στις Βρυξέλλες, δεν υπάρχει η έννοια της κατάληψης. Αυτό είναι μια παθογένεια που μπορεί να τοποθετηθεί και ο Πρίτανης του Οικονομικού, που είναι ένα πανεπιστήμιο που φύγεται αρκετά από αυτά. Εγώ πιστεύω ότι τα τελευταία χρόνια γίνονται πολύ προοδευτικές μεταρρυθμίσεις και σταδιακά αυτά τα φαινόμενα τείνουν να εκλείψουν. Βεβαίως δεν μπορείς να πείσεις ένα Βέλγο φοιτητή για αυτά που συμβαίνουν, ούτε μπορείς να ανατρέψεις εντελώς την εικόνα. Είναι μια αρνητική εικόνα, αλλά σε ό,τι έχει να κάνει με το branding και το marketing της χώρας, η Ελλάδα είναι ένας ιδιαίτερα ελκυστικός και φοιτητικός προορισμός σπουδών, αλλά ένα διεθνής φοιτητής δεν κοιτάζει μόνο το σκέλος του ακαδημία, δηλαδή των σπουδών, κοιτάζει ευρύτερα την Ελλάδα ως προορισμό σπουδών. Δηλαδή συνδυάζει τον ελληνικό τρόπο ζωής με τις σπουδές του, συνδυάζει το φανταστικό κλίμα, την πολιτιστική κληρονομιά, ακόμα και μια δημιουργική χαλαρότητα, αν θέλετε, που διακρίνει εμάς τους Έλληνες, και νομίζω ότι μοιείται σε έναν τρόπο ζωής και γίνεται πραγματικά φίλος και πρεσβευτής της Ελλάδας. Δηλαδή αυτό παρατηρείται σε πολλούς φοιτητές διεθνείς που έχουν φοιτήσει στα ελληνικά πανεπιστήμια. Νομίζω ότι μπορεί να μας το πει και ο κύριος Πρίτανης αυτό. Θέλω να πω κάτι για το Βασίλη το Βαζδέκη. Έχω την τιμή και τη χαρά να συνεργάζομαι μαζί του τα τελευταία 2-3 χρόνια και διακατέχεται από μετριοφροσύνη και μέτρο. Είναι ιδιαίτερα επιτυχημένο το Οικονομικό Πανεπιστήμιο και νομίζω ότι ιδιαίτερα σε ό,τι έχει να κάνει με το πρόγραμμα Εράσμους είναι το πιο επιτυχημένο, τηρουμένο των αναλογιών και του μεγέθους του, πανεπιστήμιο στην Ελλάδα, και στο κομμάτι της καινοτομίας και της έρευνας είναι επίσης κορυφαίο. Δηλαδή θεωρείται το κορυφαίο δημόσιο business school της Νοτιοανατολικής Ευρώπης. Μπράβο κύριε Πρίτανη. Ακούσατε και τα εύσημα από τον κύριο Παπαϊωάννου για αυτή την προσπάθεια. Τον ευχαριστώ ιδιαίτερα. Η συνεργασία μας, η αλήθεια είναι ότι είναι εξαιρετική. Τώρα, θυμίστε μου λίγο την ερώτηση, αλλά αν για την κατάσταση του ελληνικού πανεπιστημίου. Ωραία. Θα μπορούσε να ήταν σε πολύ καλύτερη κατάσταση. Σίγουρα θα μπορούσε και να δίνει και μεγαλύτερη αξία αυτό στο τέλος των σπουδών κλπ. Γιατί το ζήτημα των καταλήψεων που βλέπουμε, την κατάσταση πολλές φορές στα πανεπιστήμια με τις αφισοκολλήσεις, τη βρωμιά που βλέπεις, δεν το γενικεύω σε όλους, αλλά υπάρχουν πανεπιστήμια, το ξέρουμε, σε αυτή τη χώρα ζούμε, έτσι, που δεν είναι χώροι, οι ιδανικότεροι χώροι για ανώτατη εκπαίδευση. Είναι αλήθεια αυτό. Να πω ότι οι αιτίες έχουν αναφερθεί και ίσως και αναλυθεί πολύ στο παρελθόν. Νομίζω πως ήταν πολύ επιθετικός ο συνδικαλισμός, ο φοιτητικός συνδικαλισμός στο παρελθόν. Έχω την εντύπωση ότι τώρα είναι κάπως λιγότερο, δεν είναι τόσο πολύ όσο στο παρελθόν. Παρ' όλα αυτά δεν είναι εύκολο να εξηγήσει κανείς τέτοιου είδους φαινόμενα. Όσον αφορά το Οικονομικό Πανεπιστήμιο, νομίζω ότι δεν είναι τόσο έντονα πλέον όπως στο παρελθόν τα φαινόμενα αυτά. Και εσείς αλλά και εγώ έχουμε να ακούσουμε πολύ καιρό για τέτοιου είδους καταστάσεις. Πιστεύω ότι με το χρόνο θα είναι όλο και λιγότερο όλο αυτό το φαινόμενο. Βέβαια, τα κτίρια τα ίδια. Εδώ λιγάκι ίσως πρέπει να γκρινιάξω. Πράγματι, τα κτίρια των ελληνικών πανεπιστημίων έχουν, ιδιαίτερα των πιο παλιών, έχουν φτιαχτεί πριν πάρα πολλά χρόνια. Χρειάζονται έντονες, πολύ μεγάλες ανακαινήσεις.
Αν θέλουμε να μιλήσουμε ιδιαίτερα για το ΟΠΑ, εμείς βρισκόμαστε, όπως ξέρετε, στο κέντρο της Αθήνας. Και στο κέντρο της Αθήνας οι υποδομές δεν είναι πολλές, δεν έχουμε πολλές υποδομές. Χρειαζόμαστε νέα οικόπεδα, χρειαζόμαστε νέους χώρους. Δεν είναι εύκολη η χώρη αυτή. Εδώ πρέπει να προσπαθήσουμε περισσότερο. Έχουμε τη βοήθεια του κράτους και νομίζω θα την έχουμε ακόμα περισσότερο, αλλά αυτός είναι ένας κεντρικός στόχος μας. Εκτός δηλαδή από τη διεθνοποίηση, ένας κεντρικός στόχος είναι να μεγαλώσουμε τις υποδομές μας. Αυτό δεν είναι προς όφελος μόνο των παιδιών που θα έρθουν, θα είναι και προς όφελος και των ίδιων των παιδιών που βρίσκονται εδώ πέρα σε εμάς, ήδη σπουδάζουν. Ακριβώς, και γι' αυτό είναι πολύ δημιουργικό αυτό το μπόλιασμα, έτσι, στα ελληνικά πανεπιστήμια με τους ξένους σπουδαστές, που όλα αυτά στο τέλος φέρνουν μια μεγάλη προστιθέμενη αξία και για τις σπουδές αλλά και για την οικονομία ευρύτερα. Είναι κάτι το οποίο είναι εξαιρετικά σημαντικό.